Γεια σας και πάλι, παιδιά. Θέλω να σας δείξω κάτι το οποίο έχω ευκαιρία τώρα, γιατί στο Word για κάποιο λόγο δεν γράφτηκε. Τώρα είμαι στο έγγραφο μισθή. Αν θέλω να πάρω το Γεωργοπούλου, την επιλέγω, να την κάνω αντιγραφή και να τη βάλω σε ένα άλλο έγγραφο του Excel, πάω κάτω στην μπάρα, το ίδιο κάνω και στο Word, και απαλά αφήνω πάνω στο Excel που βλέπω το ποντίκι μου και μου δείχνει στο παράθυρο τους μισθούς που είμαι ήδη και τα έξοδα. Εκεί που θέλω να πάω, κατευθύνω και το ποντίκι μου. Άρα, αν θέλω τώρα να τη βάλω τη Γεωργοπούλου τα έξοδα, πατάω έξοδα, μου έκανα αλλαγή εγγράφου και τη μεταφέρω με μία επικόλληση. Ήθελα να σας το δείξω, γιατί στο Word σας λέει να μεταφέρετε κάποια πρόταση και να τη βάλετε σε ένα άλλο έγγραφο. Όπως αλλάζεις εδώ λοιπόν βιβλίο, πας από τα έξοδα στους μισθούς, έτσι και στο Word το ίδιο κάνουμε. Λοιπόν, σε αυτό το μάθημα θα μιλήσουμε για τα εξής. Πάμε να δούμε κάτι. Υπάρχει μία ερώτηση για την συγχώνευση, την αναδίπλωση κτλ. Στοίχηση, μοίρες που αλλάζει, δηλαδή το επίθετο να το βλέπουμε στις 90 μοίρες, στις 30 ή δεν ξέρω κι εγώ. Αυτό υπάρχει δύο τρόποι να το βρείτε. Οι περισσότεροι πάτε με δεξί κλικ και μορφοποίηση κελιών. Αλλά βλέπω ότι το ξεχνάτε. Να το η στοίχηση. Να η αναδίπλωση κειμένου, η αυτόματη προσαρμογή, η συγχώνευση. Να τες και οι μοίρες. Λοιπόν, ένας άλλος τρόπος, να κάνω μία επαναφορά, είναι να πάω στη στοίχηση και να πατήσω αυτό το βελάκι. Να το πάλι. Με έβγαλε. Ας επιλέξω τους μισθούς. Πρώτα επιλέγω. Θέλω, ας πούμε, η μισθή. Στοίχηση. Να τους βάλω 45 μοίρες. Οκ. Είναι 45 μοίρες. Πάτησα control, επέλεξα τα πάντα. Τα άλλα κιλάκια. Και το κάνω 45. Πολύ ωραία. Αν σας ζητάει να κάνετε συγχώνευση ή αναδίπλωση κειμένου, η συγχώνευση τι είναι? Η συγχώνευση είναι το εξής. Για να τη δούμε. Πατάω στοίχηση, συγγνώμη, επιλέγω. Πάντα επιλέγουμε το κελί που μας λέει. Ας πούμε εδώ είναι το B2. Πατάω συγχώνευση κελιών. Οκ. Συγγνώμη λίγο. Δεν το έκανε. Γιατί πρέπει να πατήσω όλη την περιοχή και B2 και C2. Συγγνώμη. Συγχώνευση κελιών. Οκ. Οκ. Άρα τώρα έχει κάνει ένα τα στοιχεία μου, τα έχει συγχωνεύσει. Να το. Ένα κελί. Το B με 2 με το σένο τώρα, βλέπετε, πατάω εγώ, τα πατάει τις γραμμές. Ποιο έχει συγχωνεύσει, είπαμε, το B2 με το C2. Ωραία. Το ξαναδείχνω. Θέλω να συγχωνεύσω αυτά τα δύο. Πάω εδώ. Συγχώνευση. Οκ. Τέλεια. Τα συγχώνευση. Τα έκανα ένα. Τώρα δηλαδή το A3 με το B3, αν γράψω, είναι ένα. Εννοείται ότι χάνεται αυτό που είχα γράψει πριν, Αυτό εννοείται. Δεν μπορεί να το διατηρήσει. Την αναιρώ τη συγχώνευση, γιατί δεν συμφέρει πάντα. Έχω δύο κελάκια τώρα. Ματίνα, ξέρω εγώ. Δεν θυμάμαι πώς τη λέγανε. Παπά. Λοιπόν, άρα εδώ κάθε φορά που σας ζητάει κάτι το βρίσκεται. Εδώ βρίσκεται επίσης και... Μου φύγε.
η γραμματοσυρά, ο εκθέτης, ο δείκτης που έχει και στο Word, βέβαια δεν σας τα ζητάει, αλλά να ξέρετε ότι εδώ είναι. Περίγραμμα, γέμισμα, δηλαδή το Excel τα έχει πιο μαζεμένα. Πάμε σε κάτι άλλο να μην έτσι, γιατί εγώ παρασύρωμαι. Πάμε στον αριθμό. Τι είναι αυτό? Ας επιλέξω το ε3, το ή3 και θέλω εγώ να καθορίσω περισσότερες μορφές αριθμών. Έρχομαι εδώ, ότι θα είναι ημερομηνία. Πολύ ωραία. Ποιο είδος ημερομηνία? Αυτό ας πούμε. Τέλεια. Στα ελληνικά το θέλω. Στα ελληνικά το θέλω. Οκ. Τώρα, αν εδώ εγώ πληκτρολογήσω ένα 15 ή ένα 01, θα μου βγάλει ημερομηνία. Το βλέπετε? Αν έρθω πάλι το κελάκι ε4 και πω ότι θα είναι νομισματική. Μπαίνω μέσα. Νομισματική. Θέλω να έχει 3 ψηφία, 4 ψηφία, σύμβολο το οκ. Άρα, αν πατήσω εγώ τώρα το 15, το κάνει 15, αλλά σε νομισματική μορφή, όχι το 15 ως 15 όπως εδώ. Εδώ είναι ως 15, τελείωσε. Δεν είναι νόμισμα. Εδώ το έχω κάνει σε ευρώ. Άρα, εδώ που είναι γενική, μπορώ να βάλω και 15.000. Έτσι, πολύ ωραία, αλλά βλέπετε τα μηδενικά δεν τα κρατάει. Ας πούμε να βάλω 16.458. Πολύ ωραία. Αλλά δεν είναι νόμισμα, είναι ένας απλός αριθμός. Αν θέλω να το κάνω νόμισμα, έρχομαι εδώ, νομισματική, θέλω ευρώ, 2 ψηφία, οκ. Να το... Και μου βάλε 2 μηδενικά. Τα 2 ψηφία είναι πόσα μηδενικά θα γίνουν. Άρα εδώ καθορίζω τι μορφή θα έχει το κελάκι μου. Κάτι που ζητάει πολύ συχνά. Πάει και αυτό. Τέλεια. Πάμε σε κάτι άλλο. Ταξινόμηση. Τι ταξινόμηση? Ας υποθέσουμε ότι θέλω να ταξινομήσω από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο. Σε εσά, σε μένα λέει από μεγαλύτερο προς μικρότερο, εσάς έχει το α και το ω. Το α να θυμάστε ότι είναι ο μικρότερος αριθμός γιατί είναι το 1, το ω είναι ο μεγαλύτερος αριθμός γιατί είναι το 24. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα εγώ θέλω να κάνω λοιπόν μια ταξινόμηση από το μεγαλύτερο ως το μικρότερο. Μου λέει με επέκταση επιλογής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα μετακινηθούν αυτά τα δύο, αλλά θα μετακινηθούν και τα ονόματα. Αν εγώ δεν το επιλέξω, παρατηρήστε εδώ, έχουμε την Κατερίνα που παίρνει 1.200 και έχουμε και τη Ματίνα που παίρνει 1.800. Δεν κάνω όμως επέκταση της επιλογής και αλλάζουν μόνο οι αριθμοί. Τώρα φαίνεται ότι η Κατερίνα παίρνει 1.800 και η Ματίνα παίρνει 1.200. Το ξαναπάω στην αρχική του μορφή. Στην πραγματικότητα όμως εγώ έχω καθορίσει την κυρία Κατερίνα να παίρνει 1.200. Άρα τι κάνω? Επιλέγω τα κελάκια που θέλω να ταξινομήσω. Άντα επιλέγω. Έρχομαι εδώ, κάνω ταξινόμηση από μεγαλύτερο και λέω ναι, θέλω επέκταση επιλογής. Και έτσι αλλάζει και τα ονόματα. Σως, γιατί είναι κάτι που ξεχνάτε, δεν θυμάστε τι είναι η επέκταση. Αυτό λοιπόν είναι η επέκταση, για αυτό που είπαμε. Δεν αλλάζει μόνο ο αριθμός, αλλάζουν και τα ονόματα. Όχι τα ονόματα, γενικά ότι ακολουθεί τον αριθμό να θυμάστε. Γιατί μπορεί να μην είναι ονόματα, να είναι προϊόντα, να είναι κάτι άλλο. Αυτό εννοείται. Ξυπακούεται. Αντικατάσταση. Πολύ ωραία. Θέλω να αντικαταστήσω τη Ματίνα. Να την κάνω Κατίνα. Μένετε. Να το πάρω ακριβώς. Το παίρνω ακριβώς. Αυτό το κάνω. Αντικατέστησα τη Ματίνα με Κατίνα. Προσέξτε, έκανα αντιγραφή και επικόλληση, ξέρετε γιατί? Για να πάρω ακριβώς, για να μπορέσει να το βρει αυτό που ψάχνω, παίρνω ακριβώς όπως το έχω πληκτρολογήσει εδώ. Αυτά για σήμερα. Μιλήσαμε λοιπόν για τη στοίχηση, για τη μορφή, προσέχετε κάθε φορά που σας ζητάει τη μορφή θέλει, για την ταξινόμηση, την αντικατάσταση. Τα λέμε πάλι.